Γράψαμε το δικό μας σε μεγάλο σημείο. Τι γράψαμε? Πείτε λες, αυτά είναι βίντεο. Λοιπόν, Γιάννη. για να εξηγήσουμε, στη μεγάλη γλάστρα τι έχουμε, Γιαννάκη? Τα μεγάλα. Τα ονόματα. Τα χαρτάκια με τα ονόματα. Και στη μικρή τη γλαστρούλα τι έχουμε? Έχουμε τα νούμερα. Για τα δωράκια, Ωραία, και πάμε τώρα να τραβήξουμε. Μία από τη μία γλάστρα. Πάρε ένα. Για να δούμε τι όνομα είναι. Για διάβασε, Θανάση. Εμίλιος Νάκος. Ο φίλος σου. Αυτός ήτανε. Ο Μίλιος! Ο Μίλιος μου! Να γιατί βρήκα τόσο το... Γιατί ήταν... Πάρε και ένα χαρτάκι. Πάρε και ένα χαρτάκι να δούμε τι κερδίζει ο Υπάρχει Εμίλιος. ένα πρόβλημα εδώ, δεν έχει τηλέφωνο. Πώς το identifiήσουμε? Δεν πειράζει, θα το δώσουμε αν είναι στην πρόεδρο του άλλου συλλόγου. Να τον βρει. Κάπου εκεί θα γυρίσει. Ναι, κάπου στο χωριό θα είναι. Και τράβα και ένα χαρτάκι Πάρε να και δούμε ένα τι χαρτάκι κερδίζει ο μπροστά. Εμίλιος. Ένα. Ένα για μένα. 9. Το νούμερο 9. Ποιο είναι το νούμερο 9? 9. Τι κέρδισε ο Εμίλιος? Σκουλαρίκια. Έχει κοριτσάκι ο Εμίλιος. Ξέρουμε. Μοναχούλη. Να, ορίστε και τα σκουλαρίκια που κέρδισε ο Εμίλιος. Πάρα πολύ ωραία. Σταματήσε λάθος! Όχι, Γιάννη, έτσι γίνεται η κλήρωση. Ναι, θα τα δώσει στη μαμά του αν δεν έχει κοριτσάκι, στο κοριτσάκι του, ναι. Ναι. Πάμε τώρα. Ο Εμίλιος. Από εδώ. Κωνσταντίνα Τραγάνη. Κάτω. Λοιπόν, πάρει και ένα από εκεί. Πάρε και ένα νομεράκι. Έχει και email. Το 4. Μπράβο, το 4. Το νούμερο 4. Για να δούμε και τι κέρδισε η Κωνσταντίνα. Το 4. Μισό λεπτάκι. Να το. Το 4. Ένα ωραίο κόσμημα για το λαιμό. Με γεια σου Κωνσταντίνα. Περίμενε. Σου πω εγώ. Πάμε. Πάμε. Δεν μας πάει καλά, μας πάει καλά φέτος. Ηλέκτρα Τρυπίλα. Γιάννης και ο Θανάσης. Άντε Γιάννη, πάλι κέρδισες Το δωράκι. 21. Τα δικά μου κέρδισα. Νικήσαμε. Κάτσε Γιάννη. Πήραμε κι εμείς ένα. 18, 19, 20... Να, μήπως αυτό το χρέο το πράσινο. 21, αυτό. Παιδιά, κέρδισα από τα δικά μου προϊόντα. Καλό. Πάρε Γιάννη. Ένα και ένα. Λοιπόν, τι έχουμε? Μαρία Πίτσα. Ο αριθμός 10. Ο αριθμός 10. Δεν ξέρει. Ο αριθμός 10. Για να δούμε. 10. Γιάννη, βάλτε τα μέσα αγόρι. Ο αριθμός 10 είναι σκουλαρίκια, όπως κέρδισε και ο φίλος μας ο Εμίλιος. Είδες. Ο Εμίλιος δεν είναι δύσκολη, τι σας είπα. Κοίτα πώς είναι. Λάθος. Γιάννη, κάτσε καλά. Θα τα αλλάξουμε λες το δωράκι του Εμίλιου. Θα δούμε. Να βάλουμε ένα Γιάννη, δεν γίνεται, αυτό και αυτό. Γιάννη, ανακάτεψε και τα χαρτάκια πάλι. Κάντε μια τούμπα έτσι, κάντε το λίγο έτσι. Παίρνει από κάτω παίρνει. Αυτά που είναι... Πάρε ένα. Μαρία Μίτσου. Η πίτσα ήταν η πριν και τώρα είναι η Μίτσου. Μαρία Μίτσου. Περίμενε, θα δω τι αριθμός είναι. Ποιος ο αριθμός είναι? Το 20. Το 20. Το νούμερο 20. Η φίλη μας η Μαρία, η Μαρία κέρδισε ένα βάλσαμο.
Ω, με γεια σου Μαρία. Κάνει άριστη επιδερμίδα. Βιλούδου. Πάμε Γιάννη. Πάρε και πάρε. 2 πήγα. Ένα πήγε, συντάξεις. Από τώρα. Σοφία Λογαρά. Μάλλον πρέπει να γράφει εκεί. Σοφία 7. Λογαρά. Και ο αριθμός είναι το 17. Το 17. Μαζί. 17. Η φίλη μας κέρδισε μάλλον κάποιο lip gloss. Κέρδισε ένα lip gloss χρώμα ροζ. Ω. Με μέλι. Με γεια σου. Θα ανταλλάξουμε Άλλο, πάμε. τέτοιο του. Τι θα δώσουμε στον Εμίλιο το lip gloss. Στην Εμίλιο. Το Εμίλιο θα του δώσουμε ένα μίκλος. Θα του φτιάξουμε, του δώσει ένα άλλο δωράκι, εντάξει. Γιούλη Στεργίου. Γιούλη. Ποιος αριθμός είναι? Το 13. 13. Κέρδισε. Σκουλαρίκια! Ω, με γεια σου Γιούλη. Γιούλη είπαμε. Ναι. Με γεια. Έλα Γιαννάκη, επόμενος. Επόμενος τυχερός της κλήρωσης είναι... Το 6. Είναι. Πάντως κέρδισε το δώρο νούμερο 6. Για δείξτε το Γιαννάκη. Γιαννάκη έτσι όπως το δείχνεις είναι 9. Το 6 από πάνω. Είναι 6 ή είναι 9 τώρα? 6. Όχι 6 είναι από πάνω είναι. Ωραία, 6. Και όνομα. Εκατερίνη Αξιώτου. Πάρα πολύ ωραία. Περίμενε. 6. Ένα χαρτάκι από κοινά. Για χαρτάκι αυτά. Βάλτε μέσα. Νούμερο 6. Βάλτε μέσα. Και περίμενε. Ένα πολύ ωραίο βρεχιόλι. Ω, με γεια σας. Πάμε Γιάννη. Πάμε για την επόμενη τυχερό. Για πάμε να δούμε. 2 και 2. Το 22. Γιάννης Βασιλιάδης. Εγώ. Τι κέρδισε ο φίλος μας ο Γιάννης? Το 22. Βασιλιάδης. Ναι. Παίζω κάτι καλό. Ωραία. Έχει βάλει και υπογραφή. Πρέπει να είναι κάποιο. Ναι, πού είναι. Τι έπαθες εσύ που κάνεις έτσι? 19. Σ' αρέσει? Το ξανακάνουμε άλλο. Α, εκείνο μήπως είναι το μαξιλάρι πρέπει να είναι. Αυτό είναι το 3. Αυτό πρέπει. 22. 22. Κέρδισε μαξιλάρια. Μαξιλαροθήκη. Μαξιλαροθήκη. Μπορείτε να τη γεμίσετε με χουχουλιάρικο εσωτερικό. Φιλάρια μου. Πάντως δεν είναι χρώμα μπορντοροδοκόκκινο. Έτσι. Πάμε Γιάννη, άλλο. Πάμε Γιάννη, ο επόμενος τυχερός. Ποιος θα είναι? Θα νεκροτεύεις κιόλας μωρό μου. Εντάξει. Όλγα Ρίτσα. Το νούμερο 7. Όλγα Ρίτσα. Το 7. Ω. Γιώτα. 7. Γιώτα. Αυτό είναι το Νούμερο 7. Ναι. Γιώτα. Είναι σαν την κοιλία μου. Κυρία Γιώτα. Την κοιλία Γιώτα. Νούμερο 7. Τι έγινε? Είναι κάποιο κόσμημα. Σκουλαλίκια. Καθίστε να τα ανοίξουμε. Είναι σαν και αυτό που έχω φτιάξει και εγώ. Είναι για το λαιμό μάλλον. Για το λέω. Ω, ναι. Είναι Καλοκαιρινό, κάποιο καλοκαιρινό. Ναι, με τα χρώματα του καλοκαιριού. Μπάτα ρε το. Αυτό είναι το κούμπομα, έχω την αίσθηση. Εντάξει. Σωστός, αλλά. Κούμπομα, είδες κουμπάκι, ωραία. Αμέ. Με γεια σας. Θέλεις μία και θα παίρνεις. Ανακάτεψε τα Πάρε. λίγο μωρό μου. Και πάρε. Βγάλε εσύ το νούμερο. Έχει βγάλει και ο Γιάννης έχει. Απόστολος Χριστοδουλάκης. Το νούμερο 2. Ω. Ο συγγραφέας. Αυτός που βγάζει. Το νούμερο 12. 12.
Το φίλο μου, πώς λέγεται. Τον Εμίλιο, να του αλλάξουμε το δώρο. Ο Εμίλιος θέλει να του δώσουμε ένα λεκλός. Είσαι σίγουρος? Και έρθει ο Εμίλιος ένα πολύ ωραίο δωράκι και θα το δώσει στη μαμά του. Ναι. Πω, τι ωραίο που είναι αυτό. Είναι για το λαιμό. Ω, Τέλειο. πολύ ωραίο κοσματάκι με γεια σας. Νομίζω ότι συνέχεια λέμε γεια σας, πρέπει να αλλάξω τάκα. Καλοφόρετο, σωστά. Πάμε, Γιαννάκη, επόμενο δωράκι. Πάμε, πάρε. Δωστό, βρες και ένα νούμερο. Σάρα Λιμπέρι. Το νούμερο 2. Σάρα Λιμπέρι. Το 2. Το 2. Το νούμερο 2. Έχουμε λίγες από το και πολλές από εδώ. Νούμερο Δεν πειράζει, 2. μόλις τελειώσει αυτό, θα τελειώσουμε και το από εκεί. Σαπουνάκια από την άλλη, παιδιά, και είναι υπέροχα. Αυτά τα σαπούνια πραγματικά μου σκομερίζουν Αυτά τα όλο το μπάνιο εκτός από το σώμα σας. Είναι Δύο θεσπέσια. μαζί. Ναι. Πω καλά φρόλουτρα. Σίγουρα δεν κάνει κανονικά. Ωραία. Έλα, άνοιξε. Η κυρία Βασιλική μας δεν τα φτιάχνει αυτά. Ναι, η κυρία Βάσο μας. Ναι, η κυρία Βάσου. Το νούμερο 1. Ναι, Το 1. νούμερο νούμερο 1. ένα. Και ποιος είναι? Μαρία Αξιώτου. Πάρα πολύ ωραία. Μαρία Αξιώτου. Εκπροσωπεί σύλλογο, είδα. Νούμερο 1. Μυτιλινιών, το σύλλογο του Μυτιλινιών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Σύλλογο των Μυτιλινιών για τη συνεργασία του στην εκδήλωσή μας. Να τα λέμε και αυτά. Για να δούμε τι όμορφο κόσμο κέρδισε. Με γεια σας κυρία Μαρία. Καλοφόρετο. Πάντα αγάπη στη ζωή σας. Όχι. Τράβα. Αυτό εκεί είναι αυτό που ξέρω. Ανεκάτευε τα λίγο, Γιάννη, ανεκάτευε τα να παίρνουμε και από τα εντάξει, κάτω μωρέ. Αυτό που χαρτάκια. ξέρω ποιος θα διαλέξω. Πώς θα κάνω αυτό. Ναι. Δημήτρης Καραμινάς. Χαίρομαι πάρα πολύ που έχουμε τυχερά αγόρια στην παρέα σήμερα. Το νούμερο, ποιο είναι αυτό, Γιάννη? Το νούμερο Νομίζω 6. ότι σας 19. 19. 19. Νομίζω ότι σας λύσαμε το πρόβλημα τι δώρο να πάρετε στα κορίτσια σας. 19. Είναι μάλλον από τα δικά μου. Ωραία, στο κορίτσι σου θα το δώσει, Δημήτρη. Είναι ένα ωραίο lip gloss χρώμα καφέ. Για όμορφα χείλη. Έτσι. Αν και δεν νομίζω μεταξύ μας να μείνει και για πολύ πάνω στο χείλη, αλλά αυτή είναι μια ιστορία. Δοκίμασες, Δημήτρη, ελπίζω να μην τα ακούει η μαμά σου αυτά. Πάμε, Λοιπόν, Γιάννη. Παρασκευή. Κουκουράβα. Το νούμερο 1 και 1. σίγουρα. Ναι. Το νούμερο 12. Το νούμερο 11. 11. Κουράβα. Γιαννάκη, λίγο μου τα μπερδεύεις τα νούμερα. Κουκουράβα. Παίρνεις φόρα. Κουλάδα, κουλάκο. Νούμερο 11. Κόσμημα. Για το λαιμό πρέπει να είναι. Και μετά θα πάρεις. Και είναι και πολύ όμορφο. Πάρα πολύ ωραία. Με γεια σας, με γεια σας. Καλοφόρετα. Καλοφόρετα. Ναι, πάλι με γεια σας είπα, Συγγνώμη. Άνοιξε εσύ το νούμερο. Το νούμερο 3. Αυτά είναι. Και το κερδίζει Η Λιάνα Τσακουμάκη. Πώς? Τσακουμάκι. Ναι. Λιανά. Ηλιάνα. Ηλιάνα. Εγώ. Τσακουμάκι. Τσακουμάκη. Και αρχίσε το. Έτσι με ξέρουν όλοι. Και ο αριθμός 3. Το 3. Για να δούμε τι είναι το νούμερο 3. Ποιο δωράκι είναι. Έτσι αυτά τα προγράμματα για. Α, το 3. Ω, Ηλιάνα. Για να δούμε, σαν να είναι σε κουτάκι. Ω, είναι για το λαιμό, για το χέρι, κάτσε να τα βγάλω. Για το χέρι. Α, αυτά είναι 3 διαφορετικά. Χέλη. Και το άλλο είναι για λαιμό. Τώρα τι κάνω.
Άσε το ένα. Sorry, μισό, να προσθέσουμε 3 αριθμούς, μισό. Θα γίνει κόψιμο. 2 επιπλέον τυχεροί στο παιχνίδι, ναι! Άσε αυτό. Άσε αυτό μέσα. Κόψε ναι, από τα μικρά χαρτάκια. Άσε αυτό μέσα στο κουτί. Είναι ένα αυτό, περίμενε. Ναι. Ένα είναι. Ναι, βάλ το μέσα. Λοιπόν, περίμενε, κάτσε να τα χωρίσουμε, χωρίς να βλέπω Γιαννάκης. 3. Και δεν θα καταλάβει. Περίμενε. Τι κάνουμε. Μισό. Λοιπόν, το 1, το 2 και το 3. Γιάννη, πες ένα νούμερο στην τύχη. Από το 1 μέχρι το 3. Γρήγορα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Όχι. Το 2 το 3. Πες. Το 3. Το 3! Ναι. Το βραχιολάκι, αυτό που έδειξες από την αρχή. Το εδώ είναι το Ωραία. 3. Άσε εκεί μέσα στο κουτί του. Το 2. Ναι. Ηλιάνα, αυτό το υπέροχο βραχιόλι είναι δικό σου. Ναι, να το βλέπεις κιόλας, και να που θα ήταν. Θέλουμε σακουλάκι. Ναι, θα το βάλουμε στην άκρη. Αυτό. Τώρα ποιο νούμερο, το 3. Χρωστάμε ένα σακουλάκι, μισό λεπτάκι. Ναι. Το 3 είπαμε. Όχι, δεν πειράζει. Άστο. Βάλε 23 και 24 ακόμα σαν νούμερα. Άλυσε το έτσι εδώ. Θα βάλω εδώ 23. Όχι, όχι. Το 3 βάλω. Μισό λεπτάκι, σκίσε ένα χαρτάκι από εδώ στη μέση. Κάτσε να το κόψουμε καλά όμως. Συγγνώμη, το κουτάκι είχε εκπληξούλα, παιδιά, δεν το είχαμε δει. Και το γράφουμε. 23 και 24. Οπότε βάλουμε. 22 δώρα κληρώναμε αρχικά, προστίθενται άλλα 2 στη λίστα μας. 3. 24. Βάλω και το 24 μέσα. Οπότε αυτό θα το βάλω 24. Ωραία. Ανακατεύουμε και τα δωράκια. Δώστε μου ένα. Εδώ να κάτεψες αυτά. Να κρατήσω. Πάμε, Γιαννάκη, ποιος είναι ο επόμενος τυχερός? Πες μου. Ναι, άνοιξε το εσύ. Βάλουμε 23, αλλά δεν έχω σακουλάκι. Δεν Δεν πειράζει, πειράζει, χωρίς θα το... σακουλάκι. Ναι. Θα το βάλουμε πάνω από το αριθμό. Το νούμερο. Το νούμερο? Ποιο είναι? Το 16. 91 δώρα, παιδιά, δεν είχαμε, λυπούμε. 16 όνομα. 16 το όνομα είναι Δημήτρης Στάθενας. Ω! Αυτός είναι αυτός. Κάτι μου λέει ότι ο συγκεκριμένος κύριος το κέρδισε για τη γυναίκα του, όχι? Είναι το 16. Εκπρόσωπος του Συλλόγου Πολιτιστικού Επιμορφωτικού Μυτιληνιών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι. Είναι πολύ ωραίο αυτό. Είναι ο σύλλογος με τον οποίο συνεργαστήκαμε στην εκδήλωση. Αμέ, και παρουσίασαν και εκείνη μια βραδιά ποίησης και χορευτικού. Κάτσε. Πάρα πολύ ωραία. Περίμενε. Η γυναίκα σας είναι πάρα πολύ τυχερή. Οχο ένα πράγμα. Ένα πολύ ωραίο καλοκαιρινό κόσμημα. Για το λίμο. Έτσι, καλοφόρετο. Να σας δούμε στις παραλίες με αυτά. Και όχι μόνο. Ίδιο, ναι. Πάμε. Γιάννη, πάμε για επόμενο. Το μεγάλο και το μικρό. Το μικρό ήταν από εκεί, το μεγάλο από εκεί. Α, ναι. Όνομα. Θράβαλου Η Ελισάβετ. κοπέλα του Μανώλη είναι για η μαμά του. Και ο αριθμός είναι το 23. Ω! Ελισάβετ και 23, Ναι, το 23. 23. Το 23 ήταν το δώρο έκπληξη μαζί με τα άλλα 2 στο ίδιο κουτάκι. Βάλ το μαζί. Καλοφόρετο! Έχεις πάρει. Θανάση, θέλουμε το... Το έβαλα εκεί. Το έβαλα εκεί. Εμπρόστεν. Το έβαλα εκεί. Νο, καλωσορίζουμε επιτέλους τον ταλαιπωρημένο ταμεία του συλλόγου μας. Τώρα εγώ. Τις βαλίτσες. Απαλλάγησες, τώρα εγώ λέω. Παιδιά, ένα χειροκρότημα για την ταμεία που κατάφερε να φτάσει επιτέλους για την κλήρωση. Και πάει το τηλέφωνο, με πιάσανε. Ω, πώς και έτσι. Έτσι, για να μην λέτε μόνο για μένα. Έλα. Πάμε, Γιαννάκη, συνεχίζουμε. Μόλις έφτασε στη Φωτεινή. Με αυτό. Ναι, θα φύγετε από εδώ. Το 4 και το 2. Τι όνομα είναι Ναι, ναι. Μάλλον το 24 εννοείς. Για φέρε εδώ. Α, δεν πάει. 24.
Το 24. Τώρα το όνομα λέγεται Λίδια και κάτι. Μαξίμ. Μαξίμ. Πώς λέγεται? Λίδια Μαξίμ. Μάλλον. Αν δεν κάνουμε λάθος το όνομα. Και το τέτοιο είναι 24 είπαμε. Μμμ. 24. Α, είναι από την εκπληξούλα που είχε μέσα. Ω, Μαργαρίτα, τα είναι 3. αυτό. Έχει 3 κομμάτια. Ναι, ναι, το διαπιστώσαμε στην πορεία. Οπότε κάναμε την κλήρωση. Ναι, οπότε πάει για 3. Ναι, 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 για 3, για 3. Φτιάξαμε. Να γραφτεί αυτό να το ακούσει η Μαργαρίτα ότι το είπε. Ναι, Ευχαριστώ το- πολύ. Κάτσε τώρα γιατί είναι ένα θέμα. Έρχεται και ο πρόεδρος. Κόσμημα Ω, για το λαιμό. Καλοφόρετο. καλοφόρετο, καλοφόρετο. Πάμε και στον επόμενο Πάμε, τυχερό Γιάννα, τυχερή. Δεν ας πούμε το πήρε στο χαρτάκι του 24. Α, το πάνω Εδώ το αυτά. έβαλα εγώ. Το νούμερο 5. Μαζί Το με αυτό. νούμερο 5 Πιο δίπλα, Ηλέκτρα, πιο δίπλα. κερδίζει ο ή. Εκεί. Λίας. Χρυσοβαλάντου Μιχαήλου. Έτσι γράφει. Για να δούμε τι κέρδισε η Χρυσοβαλάντου. Μιχαήλου. Ναι, ναι. Κέρδισε. Κάτσε καλέ. Κέρδισε κανείς. Γιάννη, 24. Με κουνάς τον κάμεραμάν, Γιάννη. Το 5. Δεν κάνω φάση. Όχι. Να σας κάνω Κάνουμε την κλήρωση. έχουμε πολύ σοβαρή κλήρωση εδώ. Να πά. Κάτσε, τελειώνουμε. 3 χαρτάκια. Κόσμημα για το λαιμό. Πάρα πολύ ωραίο κόσμημα. Άστα. Κυρία Χρυσοβαλάντου. Καλοφόρετε κυρία Χρυσοβαλάντου. Πάρε, Γιάννη. Πάμε, πάμε, πάμε. Δώσ' μου αυτό. Όχι, όχι. Αυτό είναι. Καλύτερη Ελλάδα. Ηλέκτρα Καμπουρομίτη. Να αναφέραμε κιόλας. Ω, 2 ηλέκτρες κερδίσανε σήμερα στο διαγωνισμό μας. Αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο. 5 είναι Ένα τρίτη. μίξερ. Το 8. Το νούμερο 8. Τρίτη είναι αυτή. Ηλέκτρα. Η τρίτη είναι που βρίσκουμε. Α, αυτό Τρίτη είναι. είναι που βρίσκουμε. Αλήθεια. Βεβαίως. Θα το δεις. Δεύτερο καμπουρομίτι 8. Μπέμπε. Περίμενε. Μπορώ να Το 8 είναι αυτό. Και είναι. Λυσάβρα χέρια. Κλείνει το φως. Δεν γίνει φως. Τι, αν κοπεί το λέγω μας τον βλέπω. Γιάννη, κάτσε και εγώ. Ένα ωραίο κόσμημα για το λαιμό. Α, πολύ πρωτότυπο κόσμημα. Ναι, δεν το έχω ξαναδεί. Πάρα πολύ ωραίο. Καλοφόρετο, καλοφόρετο. Θα χαρούμε πάρα πολύ να σας δούμε κάποια μέρα στο δρόμο και να φοράτε τα κοσμήματα που έχουν φτιάξει με τόση αγάπη και μεράκι τα μέλη μας. Και πάμε και στον επόμενο Πάμε. τυχερό. Λίγα δώρα μείνανε, τα 3 τελευταία αν μετράω καλά. Ναι. Άνοιξε το, Γιάννη. Θα σας πω εγώ. Βαρέθηκε ο Γιάννης. Γιάννη, Η σήκω το Ιωάννα. βίντεο μου. Στέλνετε μια γραμμή. Στάθενα. Ιωάννα Στάθενα πρέπει να γράφει. Και η φίλη μας η Ιωάννα κερδίζει το νούμερο. Εδώ πάνω. Μαμά, 14. 14. Το νούμερο 14. εγώ... Το νούμερο 14 είναι κάποιο κόσμημα. Ω, με κουκούλι. Της Βαγγελιός. Ναι, μάλλον. Αν δεν κάνω λάθος. Πάρα πολύ όμορφο κόσμημα. Καλοφόρετε και αυτό, με γεια μας. Με γεια σας μάλλον. Πάρε άλλο ένα. Και από κάτω να διαλέγεις. Άνοιξε το αυτό. Έχει μείνει μόνο ένας αριθμός. Φώτης Να γάμε και το 5. Βαλκούτης. Στέλλα Σόπε, Βαλάνη. Φώτης κάτι. Φώτης Βαλκούτης. Α, πολύ χαίρομαι παιδιά. Που πολλά αγόρια κέρδισαν δώρα σήμερα. 15. Το νούμερο 15, ναι, το αποτύπωσε η κάμερα. Έχει μείνει μόνο ένα. Μόνο ένα. 15. Και ο τελευταίος τυχερός. Δεν είναι ρε τελευταίο. Ποιος είπε ότι είναι τελευταίος? Έχουμε ένα δύο δώρα. Α! Κάτσε, δεν γίνεται αυτό. Τι κάναμε. Αμερόληπτο. Κοιτάξτε. Περίμενε.
Να σας δείξω ποιος είναι αυτός ο αριθμός. Αυτό πέτει το ανοίξαμε. Κάτσε ρε. Ναι, Για άνοιξε μία αυτό και το τσεκάρουμε. ανοίξει. Σωστά, ένας τυχερός έχει μία. Α, ναι. Και είναι και η λογογόνη του hands free της Φωτεινής. Ναι. Θα το δώσουμε και αυτό. Για ένα όμορφο κόσμημα για το λαιμό, όπως πάει έτσι. Ναι, ναι. Από εδώ και από εδώ. Εδώ είναι κούμπομα. Αυτό. Εσύ φίλε μας μην το βλέπεις και αγχώνεσαι. Απλά είναι λίγο Σου περισμένο. βρήκαμε δουλειά για τα κρύα βράδια του χειμώνα. Κοιτάξτε. Περιμένει, κράτα το, μην το αφήσεις. Από εδώ. Και κλείνει έτσι. Ναι, σωστός. Καραμελίτσες Έλα. για το λαιμό, σε περίπτωση Ναι, κρυώματος πάρα κιόλας. Ωραία, είναι Πάρα άλλο ωραία. ένα. Και Πολύ ζάχαρη. Δεν νομίζω να την έχουμε στα δώρα. Το και μια γραμμή. Αγγέλα, το 18, Αγγέλα τι. Αγγέλα Μπαξεβανάκη. Και η τελευταία τυχερή, η φίλη μας η Αγγέλα, κερδίζει το νούμερο 8. Το νούμερο 8. 18. 18, συγγνώμη. Αυτό είναι ένα βάλσαμο. Ένα βάλσαμο με θεραπευτικές και αισθητικές ιδιότητες. Συγχαρητήρια σε όλους τους τυχερούς μας. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Είσαι Γιαννάκη, δεν κερδίσεις κι εσύ. Εγώ τι κέρδισα. Την αγάπη μας. Ζηλάστρες Γιάννη θα πάρεις. Εδώ τελειώνει η Γιάννη. ψηφοφορία μας. Αυτό εδώ κέρδισα. Αυτό το κέρδισε ένας φίλος μας άλλος. Έχει 2 μαξιλάρια μέσα. Νομίζω πως ναι. Βγάλε να κληρώσουμε και το δεύτερο. Να το πληρώσουμε και το δεύτερο. Έλα Γιαννάκη, για τράβα άλλο ένα λαχνό από τα ονόματα. Οπότε νούμερο 25. Άλλη μια μαξιλαροθήκη μας έμεινε παιδιά, επομένως. Είδατε, τα μέλη μας κάνουν και εκπληξούλες. Στα Τριανού Βιβί. Κάτι. Βιβί Βιβί Σταυριανού. Σταυρίανου. Κέρδισες μια μαξιλαροθήκη. Ναι, και εγώ τη δεύτερη με κληρολή. Το δεύτερο είναι το λεμονάκι. Ναι. Με ένα λεμονάκι αυτή τη φορά που είχε κρυφτεί πίσω το πορτοκαλάκι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν στην εκδήλωσή μας. 25. Ευχαριστούμε πολύ τον Εκπολιτιστικό Επιμορφωτικό Σύλλογο Μυτιληνιών, με τον οποίο συνδιοργανώσαμε αυτή την υπέροχη εκδήλωση. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία του και τη βοήθειά του. Ευχαριστούμε και όλους εσάς, πάντα τυχεροί να είστε και ελπίζουμε να σας δούμε στην επόμενη εκδήλωσή μας. Καλό σας βράδυ! Καλό βράδυ. Κάνε γεια σου.